Γεια σας κορίτσια μου όμορφα. Δεν ξέρω αν συμβαίνει και σε εσάς αυτό, αλλά πολλές φορές το δέρμα μου δείχνει κουρασμένο, γίνεται πιο θαμπό και χάνει τη φυσική του λάμψη. Μία από τις αγαπημένες μου κρέμες για να το αντιμετωπίζω αυτό είναι η κρέμα ημέρας Extra Firming Energy της Clarins. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο είναι η λάμψη που χαρίζει την επιδερμίδα, κάνοντάς την πιο φωτεινή, ζωντανή, σφριγγυλή και ξεκούραστη. Η υφή της είναι κρεμώδης, απλώνεται εύκολα και αφήνει την επιδερμίδα απαλή και λία. Και ένα ακόμα μεγάλο πλάς είναι ότι υπάρχει και refill, οπότε μπορείς να ανανεώνεις το προϊόν πολύ εύκολα, κρατώντας το ίδιο βαζάκι και κάνοντας τη ρουτίνα σου πιο πρακτική και πιο sustainable.